Αυτή είναι όλη. Εύχομαι όλα να πάνε νερό. Ευχαριστούμε. Ναι, να μας βοηθήσετε και τώρα. Να έρθετε και 2,5 ώρα σήμερα είναι ο Καμένος. Μου έχει δώσει την ευχή της. Τα παιδιά εδώ όλοι είναι υποψήφοι μαζί μου. Τι κάνετε, να είστε καλά, να μας βοηθήσετε. Εντάξει. Μετά εγώ λοιπόν, θα βοηθήσετε όλοι οι Κάλλινες και όλοι οι Δωδεκάνες, ανεξάρτητοι Έλληνες. Ευχαριστώ. Παιδί μου, και πριν μια εβδομάδα εδώ ήμουνα. Καλώς τον Πρόεδρο. Και πριν μια εβδομάδα εδώ ήμουνα. Και πριν ένα μήνα. Λοιπόν, μου λέει, αλλά είμαι στη Βέργο, στο Μαυράκι, ξέρεις, τα άλυτα, για φαγητό. Κατάλαβες, είναι άστελα. Πάει στο πίσω. Δεν υπάρχει κανένα. Μόλις φτάσει στο αεροδρόμιο της Καλυκιού. Κύριε Πρόεδρε! Κύριε Πρόεδρε! Στο Δωδεκάνησο, στην Κάλυμνο, ξεκινάμε την τελευταία ουσιαστικά εβδομάδα πριν από τις εκλογές με ένα ψηφοδέλτιο από νέους ανθρώπους που θα αγωνιστούμε εδώ στο Αιγαίο για να αλλάξουμε την Ελλάδα. Μια Ελλάδα που έχει πάει στην ύφεση, μια Ελλάδα που έχει πάει στη δυστυχία, μια Ελλάδα που αρχίζει να μεταναστεύει. Από τις 6 Μαΐου και μετά η Ελλάδα του Αιγαίου θα είναι η Ελλάδα όχι μόνο που εκπλήσει, μια Ελλάδα ελεύθερη που θα ξεκινήσει την πορεία για να μπορέσει να καλέσει όλες εκείνες τις χώρες της Ευρώπης να μην υποταχθούν στη νέα τάξη πραγμάτων και σε εκείνους που προσπαθούν να σκλαβώσουν τους Έλληνες. Μπράβο. Καλά, πώς πάτε?
Καλά. Εσύ πώς θα είτε στην πολιτική. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Το Πέτρο σου καλό. Αγγέλη Μαρία, ο Γιάννης ο Βαγγέλης, ο Θάνος ο Ζέλκας, η Βασιλική Γιαμαίο. Βασιλική είναι στο Επικρατείας. Στο Αγαθονήσι. Είναι από το Αγαθονήσι, γιατί επιλέξαμε ανεξάρτητοι Έλληνες να έχουμε 3 υποψηφίους στο Επικρατείας που ήταν από το Αγαθονήσι, από τον Αϊστράτη και από την Αττικήθυρα. Από 3 νησιά που ποτέ δεν εκπροσωπήθηκαν στη Βουλή. Έτσι. Με καταγωγή μου από την Ανήσιο, ξέρετε. Και λίγο τύλο, και λίγο τύλο. Με ομολογία. Έτσι είναι. Και πρέπει να τους εξετάσουμε όλους γιατί είναι μασόνοι πολύ. Φαίνεται το πρόσωπο. Και στην ψέρη μου. Είναι πύλες εισόδου ναρκωτικών. Με ό,τι αυτό σημαίνει, είστε γνώστοι των προβλημάτων που έχουμε ως τοπική κοινωνία. Στελέχωση του Αρχαιολογικού Μουσείου Καλύμνου. Έχουμε ένα από τα 4-5 ωραιότερα αρχαιολογικά μουσεία σε όλη την Ελλάδα και είναι κρίμα, είναι απαράδεκτο να είναι περίπου κλειστό λόγω έλλειψης προσωπικού. Αλλαγή χωροταξικού για τις ηχθειοκαλλιέργειες. Γνωρίζετε το θέμα, γνωρίζετε πώς βγήκε η κοινή υπουργική απόφαση. Απαιτούμε αλλαγή της ΚΙΑ που νομίζω ότι έχει πολύ συζητηθεί, ιδιαίτερα στο θέμα αυτό. Δανειοδότηση των ψαράδων και των σφουγγαράδων εδώ στην παραμεθόρια περιοχή μας με την εγγύηση μόνο του ελληνικού δημοσίου. Αυτό επιτέλους πρέπει να γίνει πράξη. Είναι αδιανόητο για να πάρει ένας ψαράς ή ένας σφουγγαράς δάνειο να θέλει να βάλει υποθήκη τη μάνα του και τη γυναίκα του και τον πατέρα του. Είναι ντροπή και απαράδεκτο. Επανένταξη των σφουγγαράδων που πάσχουν από την όσο των διτών στους δικαιούχους των παραπληγικών επιδομάτων. Πρέπει να μπουν. Υπάρχει θέμα. Είναι ασφαλισμένοι στον ΟΓΑ. Και στον ΟΓΑ. Χρηματοδότηση της λειτουργίας της μοναδικής δημόσιας σχολής σε πανελλαδικό επίπεδο που πρόσφατα ψηφίστηκε, πέρασε μέσα από τροπολογία, αλλά να χρηματοδοτείται από το κεφάλαιο ναυτικής εκπαίδευσης. Πρόεδρε, αυτή την ώρα φοιτούν σε όλες τις σχολές ανά την Ελλάδα περίπου 250 παιδιά. Καταλαβαίνεις τι αφέμαξη σημαίνει είναι αυτή για το οικογενειακό εισόδημα. Το δικαιούται το νησί. Είναι η ιστορία του, είναι το συγκριτικό πλεονέκτημα που έχουμε με τη θάλασσα εμείς. Διατήρηση στα νησιά μας του σημερινού καθεστώτος ΦΠΑ. Γνωστό το θέμα. Άμεση θεσμοθέτηση του περιβόητου μεταφορικού ισοδύναμου. 12. Θεσμοθέτηση της γραμμής κορμού για την ακτοπλοϊκή σύνδεση με τον Πειραιά σε καθημερινή βάση. Είναι από τα θέματα τα οποία γνωρίζεις. Τώρα έχουμε 3 δρομολόγια εδώ στην Κάλινο. Έχουμε ένα πρόβλημα με το λιμάνι. Έγινε μια επέμβαση στη σπηλαίωση που δημιουργήθηκε. Η Μπλουστάρ μας κάνει κόλπα. Έχει κατατεθεί νέα παρέμβαση στο λιμάνι. Περιμένουμε την έγκρισή της, αλλά είναι αδιανόητο. Κατηδίαν θα σε ενημερώσω για αυτό το θέμα. Το απ' έξω λειτουργήσε 7 φορές. Δημιούργησε μια τεράστια σπηλαίωση θέτοντας σε κίνδυνο τον μόλο, διότι αυτός ήταν μόνο για προστασία και δεν ήταν ικανός να δέχεται καράβια αυτού του μεγέθους. Δημιούργησε μια σπηλαίωση. Δαπανήθηκαν περίπου 250.000 με καθαρό βάθος 7,5 μέτρα και απόφαση με προεδρικό διάταγμα και αυτό είναι στα χαρτιά 20 χρόνια. Περιμένουμε να λειτουργήσει και έχει
υπάρχουν τεράστια προβλήματα, διότι πρέπει να πάμε στην ΚΟ με ανταποκριτές του ΟΕ, του Δήμου, με ό,τι αυτό σημαίνει. Να δει κάποιος μια εικόνα από εκεί που βρίσκεται, να βλέπει έναν πατριώτη δήμαρχο, έναν πρόεδρο ενός κινήματος πολιτών, υποψηφίους, τους καλύμνους και τις καλύμνους βρίσκονται εκεί, τα μέσα μας ενημερώσεις, αλλά εκεί επάνω, να προεδρεύει το αύριο. Αυτή είναι η ωραιότερη εικόνα που έχω δει σε όλη τη διάρκεια της ζωής. Γιατί οι μόνοι που μπορούν να μας κρίνουν είναι οι 4 τους, εκπροσωπώντας τη γενιά που έρχεται. Μια γενιά η οποία κινδυνεύει να περάσει πολύ πιο δύσκολα από ό,τι περάσουν οι πατεράδες μας. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για το καλωσόρισμα και να ευχαριστήσω όλες και όλους. Σήμερα είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος. Τελειώνει η προεκλογική περίοδος, αρχίζει η τελευταία εβδομάδα και επέλεξα αυτή την τελευταία εβδομάδα για ανεξάρτητοι Έλληνες, αφού έχουμε γυρίσει όλη την Ελλάδα, από τον Εύρο μέχρι και τη Σπάρτη, την Κρήτη. Θέλω να σας ευχαριστήσω για τα καλά σας λόγια και να σας πω ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες είμαστε ένα κίνημα πολιτών, το οποίο ξεκίνησε εδώ και 3 περίπου μήνες μέσα από το διαδίκτυο, από πολίτες που βρισκόμαστε και καταγόμαστε από διαφορετικούς πολιτικούς χώρους. Τελευταία φορά σε αυτή την αίθουσα ήμουν εδώ σαν Υφυπουργός Εμπορικής Ναυτιλίας, Αιγαίου και Νησιωτικής Πολιτικής. Ενός κόμματος το οποίο αποφάσισε να συνταχθεί με το άλλο κόμμα της μεταπολίτευσης και από μαζί να αποφασίσουν ότι πρέπει η Ελλάδα να παραδώσει την εθνική κυριαρχία στο όνομα του φεντεραλισμού, όπως λέμε. Στο όνομα δηλαδή της παγκοσμιοποίησης, στο όνομα της νέας τάξης πραγμάτων. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες είμαστε ένα κίνημα που συναντιόμαστε άνθρωποι που στο παρελθόν είχαμε πολιτικές διαφωνίες και συγκρούσεις από διαφορετικούς πολιτικούς χώρους. Αλλά αυτό το επέλεξαν περισσότερο οι διαφορετικοί πολιτικοί χώροι. Ποτέ δεν υπήρχε περίπτωση ο Κωνσταντίνος Καραμαλής της Νέας Δημοκρατίας του 1974 που έβαλε την Ελλάδα στην Ευρώπη των Εθνών να δεχόταν παράδοση εθνικής κυριαρχίας. Δεν υπήρχε ποτέ περίπτωση ο Ανδρέας Παπανδρέου που ίδρυσε το ΠΑΣΟΚ να δεχόταν την παράδοση εθνικής κυριαρχίας στο όνομα της παγκοσμιοποίησης. Αυτό δείχνει ότι πια έχουμε 2 ουσιαστικά νέους σχηματισμούς μέσα στο Κοινοβούλιο και μέσα στην πολιτική ζωή του τόπου. Έχουμε εκείνους που συμφωνούν με την παγκοσμιοποίηση, τη νέα τάξη πραγμάτων και την παράδοση εθνικής κυριαρχίας της χώρας και άλλους που δεν συμφωνούμε και πιστεύουμε ότι η πατρίδα μας πρέπει να κρατήσει την εθνική της ταυτότητα. Η πατρίδα μας δέχεται με ένα πολύ μεγάλο πόλεμο. Ένα πόλεμο των τραπεζιτών που αποφάσισαν ότι ο πρώτος στόχος αυτής της παγκοσμιοποίησης πρέπει να είναι η Ελλάδα. Βρισκόμαστε πραγματικά σε ένα οριακό σημείο πριν από τις εκλογές, όπου 1.200.000 συμπολίτες μας είναι άνεργοι, 6 εκατομμύρια Ελληνίδες και Έλληνες βρίσκονται κάτω από το όριο της φτώχειας, 900.000 επιχειρήσεις κλείνουν και αν συνεχίσει ο σχεδιασμός των τραπεζιτών με τους Έλληνες συνεργούς τους, στους επόμενους μήνες θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε φαινόμενα τα οποία δεν έχουν ξαναδεί στην πατρίδα μας. Η παραχώρηση από τη μεριά των τραπεζών, των δανείων, είτε αυτά είναι αγροτικά, μέσω της Αγροτικής Τράπεζας, είτε αυτά είναι στεγαστικά, μέσω των εμπορικών τραπεζών, είτε αυτά είναι καταναλωτικά, διότι όλους τους Έλληνες κυνήγαν να πείσουν οι τράπεζες να πάρουν καταναλωτικό δάνειο για γάμο, για διακοπές, για μπρίκα, για σπουδές, για το ένα και το άλλο. Και το αποτέλεσμα είναι να έχει υποθηκευτεί σε όλη τη χώρα. Αυτός όλος ο δανεισμός περνάει στο χέρι των τραπεζιτών, οι οποίοι βάζοντας βαριά τοκογλυφικά επιτόκια στην Ελλάδα, θα φτάσουν στο 2015, αν συνεχίσουμε, να έχουν χρεώσει τη χώρα με 600 δισεκατομμύρια ευρώ. Ποσό που δεν πρόκειται να πληρωθεί ποτέ. Και όσον αφορά τον ιδιωτικό τομέα, θα αρχίσουν οι κατασχέσεις άμεσα. Ήδη την προηγούμενη εβδομάδα ο επικυρίαρχος κ. Τόμψεν ανακοίνωσε ότι δεν ισχύει η αναστολή πληστηριασμού της πρώτης κατοικίας. Το ίδιο θα συμβεί και με τα επαγγελματικά εργαλεία, εννοώ και τα σκάφη, εννοώ και τα βαπόρια τα οποία έχουν πάρει δάνεια από ελληνικές τράπεζες και αυτό σε συνδυασμό με μια βαριά φορολογία που έχει πέσει και που έχει οδηγήσει ουσιαστικά
την κάθε οικογένεια ελληνική να μην μπορεί να πληρώσει και να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις της, τα βαριά φορολογία και τις ιδιοκτησίες. Θα φτάσουμε στις πρακτικές εταιρείες πλέον που θα εισπράττουν τους φόρους να αρχίσουν τις κατασχέσεις της ιδιοκτησίας στην Ελλάδα. Και βεβαίως πρέπει να πληρώσουν. Διότι η ατιμωρησία έχει οδηγήσει στα λάθη όλα αυτά. Κανείς δεν πήγε στη φυλακή, όλοι φτάνανε με μια περίεργη ασυλία, είτε αυτή ήταν βουλευτική, είτε αυτή υπουργική, ήταν, αν θέλετε, του δημοσίου προσώπου. Δεν έπρεπε να διωχτεί κανείς, ακόμη και ο δημοσιογράφος ήταν στο ακαταδίωκτο. Οι επιλογές όμως είναι επιλογές πια, θα πρέπει να τις πάρουμε σύντομα, μέχρι την άλλη Κυριακή, και τα περιθώρια για την πατρίδα μας είναι πάρα πολύ μικρά. Ποια είναι η λύση? Η λύση μόνη είναι να αρνηθούμε να πληρώσουμε το παράνομο, επαχθές και πονίδιστο χρέος που προκύπτει από το παράνομο επιτόκιο. Δεν μπορεί να παίρνει 1% δάνειο η Γερμανική Τράπεζα από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και να δανείζει την Ελλάδα με 7%. Δεν γίνεται. Δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή να νομοθετούν με βαριές φορολογίες με αποτέλεσμα να μην μπορεί κανείς να εργαστεί. Μου είπατε αρκετά τα προβλήματα. Πολλά από αυτά είναι προβλήματα τοπικού χαρακτήρα, τα οποία τα γνωρίζω και δυστυχώς είναι τα ίδια εδώ και πολλά χρόνια. Λίγα έχουν βρει λύσεις. Όμως πολλά από αυτά τα προβλήματα έχουν να κάνουν με το σύστημα που λειτουργεί του κράτους. Γι' αυτό και η ανεξάρτητη έκθεση που προτείνουμε πρώτα απ' όλα είναι αλλαγή στη λειτουργία του κράτους και στις δομές του κράτους. Δεν είναι δυνατόν να λειτουργούν 500 επιτροπές, να πληρώνονται σύμβουλοι είτε στην τοπική αυτοδιοίκηση, είτε στους υφυπουργούς, είτε στο Υπουργεία, προκειμένου να δημιουργούν προβλήματα που δεν θα λύνουν ποτέ. Προβλήματα γραφειοκρατίας. Προβλήματα που έχουν να κάνουν με την δυνατότητα του πολίτη να ανταπεξέλθει στη σχέση του με το κράτος. Το δεύτερο είναι αυτό το οποίο αναφέρεται μέσα στα προβλήματα με το πρόβλημα αριθμός 10. Διατήρηση στα νησιά του σημερινού καθεστώτος για το ΦΠΑ. Με φορολογία τέτοια, η οποία υπάρχει στη χώρα μας, και το ΦΠΑ τόσο υψηλό, ακόμα και το μειωμένο ΦΠΑ των νησιών που είναι σήμερα, δεν είναι ανταγωνιστικό. Δεν παλεύεται αυτή τη στιγμή να φέρουμε τον τουρίστα ο οποίος πάει απέναντι στη Μικρά Ασία, να τον φέρουμε στα νησιά μας. Όταν πάει να πληρώσει τον εσπρέσο και του βάζουμε 3 ευρώ, βάζοντας ένα βαρύ ΦΠΑ, βάζοντας μια βαριά φορολογία για το μαγαζί, πάμε να είμαστε ανταγωνιστικοί. Εμείς οι ανεξάρτητοι πιστεύουμε λοιπόν ότι πρώτα το θέμα του λογιστικού ελέγχου για το επονίδιστο και το επαχθές του χρέους, που δεν θα το αναγνωρίσουν παρά μόνο στο κεφάλαιό του και στους νομίμους στόχους. Το δεύτερο, άμεση μείωση της φορολογίας. Μείωση της φορολογίας σε τουριστικές περιοχές και σε όλα τα τουριστικά προϊόντα, συμπεριλαμβανομένων και των μεταφορών, στο 5% πλαφόν. Παντού, ώστε να μπορέσουμε να προσελκύσουμε από απέναντι, από βόρεια, από νότια, από παντού τουρισμό. Όσον αφορά τα θέματα των υπηρεσιών, για μας είναι ξεκάθαρο. Και αφορά και το ΙΚΑ και τον ΟΕΔ και όλες τις υπηρεσίες και την αστυνομία και το λιμενικό. Είναι απίστευτο το πώς προσπαθούν να μειώσουν τα έξοδα του κράτους χωρίς να λαμβάνουν υπόψη τη ιδιωτικότητα. Όταν έρχονται άνθρωποι οι οποίοι δεν ξέρουν τι σημαίνει ΣΥΝ, δεν ξέρουν τι σημαίνει απομόνωση, δεν ξέρουν τι σημαίνει μη δυνατότητα να μπορέσει να επιζήσει. Αυτή τη στιγμή δηλαδή θα υπάρχει στην Ψέριμο ένας ιερέας και θα περιμένουμε να περνάμε 10 για να διοριστούν άλλοι 10 και να πάει εν συνεχεία ιερέας απέναντι. Η νησιωτικότητα, παρότι την δημιουργήσαμε στο Σύνταγμα, δεν λαμβάνει την υπόψη ιδίως από αυτούς που έχουν σήμερα το ρόλο του κατακτητή στην πατρίδα μας. Το θέμα της συγκοινωνίας. Και το θέμα της συγκοινωνίας έχει να κάνει με τη βαριά φορολογία. Οι τιμές του πετρελαίου, οι τιμές και η βαριά φορολογία του καυσίμου, οι κρατήσεις υπερτρίτων, όλη αυτή η επιβάρυνση στο πλειοκτήτη αλλά και στον επιβάτη, ουσιαστικά κάνει μη ανταγωνιστικό το πλοίο. Και για τον επιβάτη και για τον πλειοκτήτη. Το αποτέλεσμα είναι να χρειάζεσαι 58 ευρώ για να ταξιδέψει στο Λονδίνο και να χρειάζεσαι 58 ευρώ για να ταξιδέψει κάτι. Είναι απίστευτο να δει κανείς το πώς λειτουργεί αυτή τη στιγμή το σύστημα. Όσο και να θέλει και ο καλύτερος υπουργός του κόσμου να είναι και
και να θέλει να βοηθήσει τις κοινωνίες και 200 εκατομμύρια ευρώ να δώσει τον χρόνο, δεν πρόκειται ποτέ να καλύψει, διότι δεν θα είναι συμφέρον ουσιαστικά ούτε και για τον πλειοκτήτη, ούτε και για τον εργαζόμενο μέσα στο καράβι, τον ναυτικό, ούτε ακόμα και για τον πράκτορα να δουλέψει. Αν όμως αυτά ανοίξουν και πέσουν όλες τις φορολογίες σε αυτό το ποσοστό το οποίο λέω εμείς, είμαι βέβαιος ότι παράλληλα με τον τουρισμό η αυτοπλοεία θα μπορεί να υποχρεωθεί σε 12μηνες συμβάσεις, 10μηνες συμβάσεις, όπου αυτό θα δέσει το σύνολο και θα λύσει το σύνολο των προβλημάτων που έχουμε με την αυτοπλοεία. Μιλήσατε ακόμα για τα τοπικά θέματα σε σχέση με τη στελέχωση από το δημόσιο, του Αρχαιολογικού Μουσείου ή άλλων φορέων. Θα σας πω το εξής: εμείς είμαστε κατά της απόλυσης των δημοσίων υπαλλήλων που έχουν δεσμευτεί τα υπόλοιπα δύο κόμματα. Τα υπόλοιπα δύο κόμματα μιλάνε για 150.000 απολύσεις. Είμαστε το δεύτερο που υποσχόμαστε. Είναι ότι θα σταματήσει εδώ η πολιτική αυτή των τοκογλύφων που έχει οδηγήσει στην ερήμωση την πατρίδα μας. 3.000 μου έχουν πει, αν είναι αλήθεια αυτό, έχουν φύγει από την Καλίνο, έχουν φύγει μετανάστες. Αυτό είναι απίστευτο. Αυτό είναι η αιμορραγία της πατρίδας μας. Εάν έχουμε τέτοια ποσοστά, τέτοια νούμερα μεταναστών που φεύγουν, έχουμε μια νέα μετανάστευση πολύ πιο ισχυρή από την προηγούμενη. Αυτό είναι η ερήμωση. Και αυτό είναι η νέα τάξη πραγμάτων που επιδιώκει. Την ερήμωση της Ελλάδος και ουσιαστικά την ενοικίαση της Ελλάδος σαν θέρετρο των συνταξιούχων Γερμανών με all inclusive νησιά. Εμείς λοιπόν υποσχόμαστε ότι αυτό θα σταματήσει τώρα. Χρειάζεται σκληρή δουλειά, ναι. Δεν υπάρχουν λεφτά, ούτε μπορώ να συμφωνηθώ ότι αύριο το πρωί θα ξεκινήσουν να φτιάξουμε λιμάνια ή θα ξεκινήσουν να φτιάξουμε καινούργια κτίρια ή θα ξεκινήσουν να κάνουν υποδομές. Τα πράγματα θα είναι δύσκολα. Έχουμε προτάσεις που μπορείτε να τις δείτε στο chat.gr και τις έχουμε στείλει να τις δείτε. Αυτό όμως που μπορούμε να σας πούμε είναι ότι υπάρχουν και άλλου είδους προτάσεις τις οποίες έχουμε εντάξει στο πρόγραμμά μας. Ένα σημείο πολύ σοβαρό είναι του τουρισμού. Όταν ζητάμε να γίνει τουρισμός, εκτός από αυτά που προαναφέραμε για το ΦΠΑ και το κόστος, ιδιαίτερα σε τουριστικά προϊόντα και τη μείωση του ΦΠΑ, είναι ο προορισμός του τουρίστα. Εδώ ουσιαστικά έχουν εγκλωβίσει στην Ελλάδα μέσα σε 3 χώρες που μας δανείζουν. Εκείνες αποφασίζουν για ό,τι συναποφασίζουν. Εμείς λοιπόν ζητάμε και έχουμε στο πρόγραμμά μας την ίδρυση προξενικών γραφείων σε όλες τις χώρες εκτός της Έγκαινης σήμερα και ιδιαίτερα στη Ρωσία και στην Κίνα, όπου υπάρχει και στις Ορθόδοξες χώρες όπου υπάρχει έτοιμα, υπάρχουν αιτήματα να έρθουν τουρίστες άμεσα, 30% υπολογίζεται η αύξηση. Μάλιστα με το ίντερνετ, με έτοιμα μέσω του ίντερνετ θα εγκρίνεται η βίζα για να μπορεί να έρθει προς εδώ και πιστεύω θα βοηθήσει. Οι ειδικές μορφές τουρισμού, χαίρομαι που είναι ο κ. Κατζοτούρκης εδώ, τον οποίο συνεργαστήκαμε όταν ήμουν υπουργός, τσακωνόμαστε κιόλας καμιά φορά, βριζόμασταν στις τηλεοράσεις, αλλά έχει εξαιρετικές ιδέες και για τον αλλιευτικό τουρισμό, τον οποίο εκείνος ξεκίνησε, και το θέμα των ειδικών προγραμμάτων που έχουν να κάνουν με τη δημιουργία πάρκων καταδυτικών. Και νομίζω ότι εδώ η Κάλυμνος μπορεί να γίνει άμεσα η πρωτεύουσα του καταδυτικού τουρισμού. Πιστεύω ότι αυτού του είδου πρωτοβουλίες μπορούμε να τις αρχίσουμε πάρα πολύ σύντομα και δεν έχουν και κόστος. Και αυτό που θα κλείσω να σας πω λέγοντας ότι εμείς είμαστε βέβαιοι ότι με αυτή την κατάρρευση της μεταπολίτευσης ξεκινάνε και για την περιοχή μας εδώ καινούργιες μέρες όπου φτάνουν στο να πάρθει απόφαση σαν αυτή που πήρε ο Τάσος Παπαδόπουλος στην Κύπρο. Η Ελλάδα πιέζεται, γιατί η Ελλάδα γίνεται πλέον ένας ενεργειακός κόμβος. Η Ελλάδα γίνεται μια πετρελοπαραγωγός χώρα. Ο άμεσος καθορισμός της ΑΟΣ πρέπει να γίνει τώρα για να αρχίσει κατευθείαν η σύναψη συμφωνιών για την εξόρυξη πετρελαίου στην ευρύτερη περιοχή. Να διασφαλίσουμε τα σύνορά μας. Εχθές η Τουρκία πήγε να βγάλει άδειες σε διαγωνισμό στην περιοχή της ΑΟΣ Καστελορίζου. Εγκληματικό. Ο καθαρισμός πρέπει να γίνει μέσα στις επόμενες ώρες και πριν τις εκλογές, και αυτό το ζητάω δημόσια από εδώ από την Κάλυμνο, να γίνει άμεσα ο καθορισμός, διότι η διαφορά με αυτούς που λένε καθορισμό της ΑΟΣ, αλλά μέσω διεθνών οργανισμών, και εννοούν
της Χάγης είναι λάθος. Εάν δεν καθοριστεί ως από τη μεριά μας μονομερός, δεν πρόκειται ποτέ να πάει στη Χάγη η Τουρκία υπογράφοντας τη συνθήκη της θάλασσας. Και για να γίνω απόλυτα σαφής, εάν εμείς σήμερα προκηρύξουμε την ΑΟΣ, Καστελορίζου, και θέλει η Τουρκία σε ορισμένες περιοχές να προβάλλει ενστάσεις, για να προβάλλει ενστάσεις στο δικαστήριο της Χάγης, θα πρέπει πρώτα να υπογράψει τη συνθήκη της θάλασσας, που δεν το έχει υπογράψει. Αυτή είναι η διαφορά της θέσης των ανεξαρτήτων Ελλήνων με τους υπολείπους. Οι υπόλοιποι λένε θα πάμε στο δικαστήριο της Χάγης. Δεν έχουν κανένα λόγο να πάμε στο δικαστήριο της Χάγης. Έτσι κάνανε τις γκρίζες ζώνες εδώ στα ίμια. Με τέτοιου είδους λογικές, ουσιαστικά είχαμε παρέμβαση στην εθνική κυριαρχία της χώρας. Και μάλιστα την κρυζάραμε κιόλας την παρέμβαση αυτή. Δεν υπάρχουν περιθώρια πλέον για πολιτικές τύπου συνήθεια. Τελείωσε αυτή η ιστορία. Εδώ πρέπει οι Ενωμένοι Έλληνες, ανεξαρτήτως παρελθόντος πολιτικού, να αποφασίσουμε για το μέλλον των παιδιών μας. Εάν η Ελλάδα γίνει η πετρελαιοπαραγωγός χώρα που φαίνεται ότι όλοι έχουν αποφασίσει ότι θα γίνει, αυτά τα παιδιά που είναι πάνω δικαστές μας και οι επόμενες γενιές θα μπορούν να ζήσουν σε μια χώρα και ελεύθερη και πλούσια, αλλά ευνομούμενη. Σας ευχαριστώ ακόμα μια φορά. Ότι με τον συνδυασμό μας, με τους υποψήφιους βουλευτές που είναι εδώ, και θα ζητήσω να παρουσιάσει ο καθένας τον εαυτό του πριν φύγουμε και πριν κλείσουμε. Τη Μίκα, την οποία την βοηθή την ξέρετε, αλλά θέλω και από τους υπολείπους να παρουσιάσει ο καθένας την υποψηφιότητά του. Και βεβαίως και οι βουλευτές της επικρατείας μας του αναγνωρίσει, γιατί ανεξάρτητοι Έλληνες επιλέξαμε να έχουμε στο ψηφοδέλτιο επικρατείας μας εκπροσώπους 3 μικρών νησιών που ποτέ δεν εκπροσωπήθηκαν από το Αναθονήσι, από τον Αϊστράτη και από την Κίκρα. Λοιπόν, νομίζω ότι μπορεί να το παρουσιαστούν. Μίκα. Απάντησα σήμερα στον κύριο Σαμαρά, στην εκπομπή του κύριου Αυτιά. Καταρχήν, εγώ λυπάμαι για αυτή την κατάδια. Φτάσαμε σε ένα σημείο να κάνουμε προεκλογική εκστρατεία, να χρησιμοποιούνται λασπολογίες, πλαστογραφίες, ψέματα, προσωπικές επιθέσεις και μάλιστα από έναν πολιτικό ο οποίος έριξε την κυβέρνησή του το 1993. Το αφεντικό του Σιμπηλίδη που έριξε την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έρχεται να κάνει πλέον το βασιλικότερο του βασιλέως. Ένας πολιτικός ο οποίος δεν δέχεται ότι οι θέσεις τις οποίες ανέπτυξε πριν από 2 χρόνια λέγοντας όχι στο μνημόνιο ήταν οι σωστές και μέσα σε μία νύχτα πριν ουσιαστικά γίνει η συμφωνία των κανόν έκανε τη μεγαλύτερη κολοτούμπα της μεταπολιτεύσεως και ανέρασε τον εαυτό του. Αυτό λέγεται πολιτική απάτη. Είναι ένας πολιτικός ο οποίος χτύπαγε τα χέρια και έλεγε στον ελληνικό λαό ότι εγώ δεν συμφωνώ στο λάθος, δεν υπογράφω στο θάνατο των Ελλήνων και εν συνεχεία όχι απλώς υπέγραψε το θάνατο των Ελλήνων, όχι απλώς έδωσε επιστολές νομιμοφροσύνης προς τους τοκογλύφους και τους δανειστές, αλλά ήρθε να απειλήσει τους συνταξιούχους και τους γέροντες λέγοντάς ότι θα τους κόψει το μισθό και τη σύνταξη, όταν είναι βέβαιο ότι θα κοπεί ο μισθός και η σύνταξη μόνο αν υπογραφεί το μνημόνιο 2 και θα εφαρμοστεί το μνημόνιο 3. Αν δηλαδή οι τοκογλύφοι παίρνουν από τα έσοδα του κράτους πρώτα τις δόσεις τους και εν συνεχεία πληρώνουν μισθή και συντάξεις. Εμείς δεν ασχοληθούμε πλέον με τους πολιτικούς του χθες. Τους λυπόμαστε για την κατάδια τους. Όσον αφορά τους γάμους, έχουν μοιραστεί κλίνη, στέγη και τροφή και τράπεζα και τράπεζες πιθανώς, θα το βρει δικαιοσύνη αυτό, μεταξύ τους με την κυβέρνηση Παπαδήμου. Έχουν υπογράψει συνεταιρισμό για την επόμενη μέρα και ο ελληνικός λαός πια γνωρίζει ποιοι είναι. Γι' αυτό το λόγο δεν περπατάνε στον δρόμο, δεν εμφανίζονται ούτε στην Κάλινο, ούτε σε κανένα μέρος της Ελλάδος. Προχωρούν με αστυνομική προστασία 70 ανθρώπων για να πούνε μια καλησπέρα σε ένα στημένο φίλο τους σε μια καφετέρια, ενώ οι ανεξάρτητοι Έλληνες περπατούσαμε ελεύθεροι, περπατούμε ελεύθεροι και θα περπατούμε ελεύθεροι και με το κεφάλι ψηλά. Καταρχήν, εγώ λέω δημόσια, δεν είπα καμιά αμφιβολία ότι οι τραπεζίτες και η νέα τάξη
σχέδιο το οποίο έχει περιγραφεί ακόμα και από τους Ορθόδοξους πατέρες. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Το ότι θα πρέπει να καταργηθεί κάθε αξία, είτε αυτή είναι εθνική αξία, είτε είναι θρησκευτική αξία, είναι κάτι που το βλέπουμε ξεκάθαρα. Πρέπει οι άνθρωποι να γίνουν αριθμοί, να αποκτήσουν την κάρτα του πολίτη με την οποία θα κυκλοφορούν και θα περνούν μέσα από μια διαδικασία η οποία θα είναι αριθμοποιημένη και δεν θα αντιμετωπίζεται ο άνθρωπος ως σκεπτόμενο με ψυχή που αποφασίζει, αλλά σαν αριθμός. Η Ελλάδα δεν είναι τυχαίο ότι επιλέγει πρώτη. Το τρίτο γερμανικό Ράιχ εδώ χτυπήθηκε. Οι ναζιστές εδώ βρήκαν το δάσκαλό τους. Το τέταρτο γερμανικό Ράιχ εδώ θα χτυπηθεί. Και να σας πω κάτι, είμαι ευτυχής ως δεκανήσιος που βλέπω ότι δεν υπάρχουν εκπρόσωποι του τρίτου γερμανικού Ράιχ οι οποίοι προσπαθούν να πολεμήσουν το τέταρτο γερμανικό Ράιχ. Αυτό δείχνει κάτι. Θέλω να σας πω ότι η μάχη θα είναι δύσκολη. Αλλά οι Έλληνες απελευθερωθήκαμε από χειρότερους ζυγούς. Οι Έλληνες όταν πιστέψουμε στις αρχές και στις αξίες μας, όταν δουλέψουμε σκληρά, μπορούμε να καταφέρουμε όχι μόνο να επιζήσουμε, αλλά να μεγαλουργήσουμε. Απόδειξη είναι ότι όχι μόνο εδώ στη Μητροπολιτική Ελλάδα ελευθερωθήκαμε, αλλά όταν επισκέφθηκα την Αυστραλία, αλλά και τις Ηνωμένες Πολιτείες και είδα τους συμπατριώτες σας καλύμνιους, το τι έχουν κάνει στην Αυστραλία και στην Αμερική, που έχουν ουσιαστικά χτίσει πολιτείες ολόκληρες, φαίνεται ότι αυτός εδώ ο λαός, αυτό εδώ το γένος, δεν είναι από εκείνους τους λαούς, από εκείνα τα έθνη που δέχονται την πότα, την καταπίεση. Θα ελευθερωθούμε. Όσο πιο γρήγορα γίνει, τόσο καλύτερα για αυτούς. Όσον αφορά τα υπερχρεωμένα οικογένεια, άρχισα με αυτό την ομιλία μου, λέγοντας γιατί εκεί είναι ακριβώς το πρόβλημα που θα αντιμετωπίσουμε όλοι οι πολίτες στους επόμενους 2-3 μήνες. Για μας πρέπει να γίνει άμεσα κούρεμα των δανείων που έχουν πάρει τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Εάν δεν γίνει κούρεμα της τάξης του 30%, προσέξτε, όχι το 30% του μισθού που αντέγραψε λάθος η Νέα Δημοκρατία, 30% κούρεμα των δανείων. Το ίδιο ποσοστό με αυτό που πήραν τσαμπόνους, ενώ δεν πήραν οι ομολογιούχοι. Δεν μπορεί να προχωρήσει αυτή τη στιγμή και να αποπληρωθεί κανένα χρέος. Δεν μπορεί να είναι πάνω από 7 με 10%, παραδείγματος χάρη, η πληρωμή του χρεολυσίου στο ΑΕΠ το ελληνικό. Αντίστοιχο ποσοστό πρέπει να είναι η οικογένεια απέναντι στην τράπεζα. Για να γίνει αυτό, χρειάζεται να ενισχυθεί το τραπεζικό σύστημα. Όχι όμως από το κράτος, ούτε από τους φορολογούμενους. Γι' αυτό μιλάμε για την αναστολή ουσιαστικά της ασυλίας εισόδου χρημάτων από το εξωτερικό που δεν βρίσκουν στο τραπεζικό σύστημα. Με εξαίρεση τα χρήματα που προέρχονται από ναρκωτικά, τρομοκρατία. Δηλαδή, αυτοί οι οποίοι έχουν βγάλει από το Σεντούκι, από την τράπεζα τα χρήματα του Σεντούκι, ή κάποιοι οι οποίοι ήταν στο εξωτερικό τα χρήματα, θα τους δώσουμε ένα με περιθώριο χρονικό 2 ετών, μεταφέρουν στη χώρα και να ανακαταθέσουν στις τράπεζες. Μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν χρειάζεται κανένα πιστοποιητικό, εκτός από ένα. Της προέλευσης των χρημάτων. Δηλαδή ότι είναι χρήμα που προέρχεται από ναρκωτικά, από εμπόριο ανθρώπων, από όπλα. Πιστεύουμε ότι με αυτά τα ιδιωτικοοικονομικά κριτήρια τα οποία λειτουργήσαν στην Ιταλία, παραδείγματος χάρη, θα ανακεφαλοποιηθούν από μόνες τους τις τράπεζες για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν εν συνεχεία και τους δανειολήπτες. Πάμε, γρήγορα. Πάμε το μηχανάκι. Λοιπόν. Νίκο μου.